πούμε, με την υπόθεση της εκτεταμένης διαφθοράς που αποκαλύφθηκε στη ΔΟΗ Χαλκίδας. Τι έχετε να πείτε? Με καλυμμένα τα κεφάλια και χειροπέδες. Αμίλητες, η προϊσταμένη της ΔΟΗ Χαλκίδας και μία υπάλληλος, στενή συνεργάτηδά της, παίρνουν το δρόμο για τις φυλακές. Και οι δύο κρίθηκαν προσωρινά κρατούμενες, ύστερα από τις πολύ ωραίες απολογίες τους για την υπόθεση του κυκλώματος των επίορκων εφοριακών που αποκόμιζε χιλιάδες ευρώ από ιδιώτες θύματα. 5 από τα μέλη του κυκλώματος αφέθηκαν ελεύθερα με περιοριστικούς όρους. Απαγόρευση εξόδου από τη χώρα, καταβολή εγγυήσεων 10.000 και 20.000 ευρώ. Υποχρεωτική εμφάνιση στο αστυνομικό τμήμα 2 φορές το μήνα. Μεγάλοι αποκαλούσαν τα μέλη του κυκλώματος την προϊσταμένη της αφορίας. Όπως προκύπτει από συνομιλίες και μαρτυρίες φωτιά, είχε τον πρώτο και τον τελευταίο λόγο. Έχει κόψει εικονικά μεγάλης αξίας. Πολλές χιλιάδες ευρώ είναι μουσι τελείως και φαίνονται. Που σημαίνει θα πρέπει να τα αφαιρέσει, αλλιώς θα βγει φόρος. Ας τα αφαιρέσει, να βγει φόρος. Ή αλλιώς, πες, θα πάμε έτσι. Ναι, τέλος πάντων. Εντάξει. Άσε να τη φοβήσω λίγο. Και τα ποσά των εκβιασμών φαίνεται πως κανόνιζε η ίδια. Μπορείς να μιλήσεις, πουλάκι μου? Ναι. Έχει έρθει δίπλα μου, τον έχω. Είναι ο κ***. Του είπα για την τρίτη, μου λέει, επειδή το βιάζεται. Εντάξει. 4 χιλιάρικα, εντάξει. Εντάξει. Οι εντολές μου αρνείται ότι έχουν συμβεί τέτοιου είδους γεγονότα. Συζητήσεις υπάρχουν και σε επίπεδο ευτράπελου. Έτσι όπως σας το λέω, όπου μιλάνε για χρήματα, μιλάνε για χρήματα τα οποία πάνε στη ΔΟΗ. Δεν είναι χρήματα που είναι για την τσέπη τους. Χαρακτηριστική είναι η συνομιλία μεταξύ προϊσταμένης της ΔΟΗ και ενός λογιστή που συνεργαζόταν με το κύκλωμα. Άκου η Θίτσα από την Αθήνα, τι θα κάνουμε με αυτούς? Εγώ σου είπα ποια είναι η λύση. Τίποτα, θα φάνε για αρχή και μετά βλέπουμε τι μπορεί να μαζέψει η Θίτσα. Τα γαϊδούρια ρε, μου ήρθανε κάτω, τους εξήγησα τη διαδικασία και από αυτά που τους είπα δεν κάνανε τίποτα. Ενημερότητα ήθελα. Ο λογιστής μου έβγαλε 13.000 ευρώ. Πάω στην εφορία, δίνω το χαρτί. Φεύγει σε αυτή που έδωσα το χαρτί, πάει πάνω, δεν ξέρω πού πήγε, κάπου πήγε. Και κατεβαίνει κάτω και τα 13 μου τα κάνουν 28.500. Καμία συγκάλυψη σε παρανομίες, δήλωσε από το Αγρίνιο ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Δεν μπορούμε πια να δεχθούμε ούτε μεγάλες ούτε μικρές παρανομίες. Δεν πρόκειται εμείς να συγκαλύπτουμε εφοριακούς που τα πιάνουν οπουδήποτε. Και το αποδείξαμε στην πράξη ότι τέτοιες πρακτικές πια δεν έχουν θέση στη σύγχρονη Ελλάδα. Μετά την αποκάλυψη της υπόθεσης διαφθοράς στη ΔΟΗ Χαλκίδας, ο διοικητής της ΑΔΕ, Γιώργος Πιτσιλής, έδωσε εντολή για εσωτερικό έλεγχο επί της διαδικασίας επιστροφών φόρων, αλλά και χορήγησης αποδεικτικού φορολογικής ενημερότητας. Ο έλεγχος θα πραγματοποιηθεί σε ΔΟΗ σε όλη την Ελλάδα, σε πρώτη φάση δειγματοληπτικά και στο κεντρικό σύστημα. Λοιπόν, πάμε στο στην αστυνομική μας διδάκτρια Κατερίνα Νόντα για να μας πεις, Κατερίνα, ποιες απαντήσεις δίνει για όλα αυτά η προϊσταμένη και θα μας δώσει και πληροφορίες για την επαγγελματική διαδρομή της ίδιας αλλά και στενού συγγενικού προσώπου το οποίο εργαζόταν στην διαφορία. Και έχει ενδιαφέρον, Κατερίνα, το εργασιακό προφίλ. Η προφυλακισμένη διευθύντρια δούλευε διαπιστωμένα από το 2014 στη ΔΟΗ Χαλκίδας ως έλεγκτης. Mm-hmm. Τον Ιανουάριο του 2019, στις 2 Ιανουαρίου, γίνεται υποδιευθύντρια της ΔΟΗ και 4 χρόνια αργότερα, όπως βλέπουμε, στις 8 Μαρτίου του 2023, αναβαθμίζεται σε προϊσταμένη της εφορίας, θέση που κατήχε μέχρι πρότινος. Η ίδια, ωστόσο, πρέπει να σου πω εδώ ότι αρνείται τα πάντα, αρνείται όλες τις κατηγορίες. Μέσω του δικηγόρου της υποστηρίζει ότι δεν έχει κάνει τίποτα και ότι οι συνομιλίες που έχουν δει το φως της, που έχουν καταγραφεί και έχουν δει το φως της δημοσιότητας, αφορούν αποκλειστικά και μόνο ποσά και συζητήσεις για την εφορία και όχι δωροδοκίες. Ναι, πάντως το ίδιο υποκατάστημα φαίνεται ότι εργαζόταν και ένα πολύ στενό συγγενικό της πρόσωπο.
Πράγματι, έχουμε πληροφορίες, Κατερίνα, ότι ένα πρόσωπο το οποίο συνδέεται στενά με την διευθύντρια, ένα συγγενικό της πρόσωπο, εργαζόταν στη ΔΟΗ Χαλκίδας ως ελεγκτής, τουλάχιστον από το 2012. Το 2016, λοιπόν, βλέπουμε ότι το άτομο αυτό γίνεται ελεγκτής βεβαίωσης και ίσπραξης δημοσίων εσόδων και το Μάρτιο του 2022 αναβαθμίζεται σε προϊστάμενο της υποδιεύθυνσης του Τμήματος Ελέγχου Φορολογικού Πλούτου στην Αθήνα. Μάλιστα, όπως προκύπτει από τα στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας, η διευθύντρια με το συγκεκριμένο άτομο, Κατερίνα, χρησιμοποιούσαν το ίδιο αυτοκίνητο για τις μετακινήσεις τους. Μάλιστα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι μιλάμε για συγγενικό πρόσωπο, Στενότατο. Ένα πρόσωπο που βέβαια θα ελέγξει η αρχή για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα περιουσιακά του στοιχεία. Κατερίνα Νόντα, να σε ευχαριστήσω πολύ. Έρευνα της δικαιοσύνης για τη συγκεκριμένη υπόθεση ανοίγει, καθώς αναμένεται να καταθέσουν και άλλα πρόσωπα, επιχειρηματίες ή και λογιστές που φαίνεται ότι ήταν συνεργάτες του κυκλώματος. Η δικαστική μας συντάκτρια Άννα Κανδύλη θα μας δώσει πληροφορίες. Επί της ουσίας, Κατερίνα, θα πρέπει να πούμε ότι η ανακριτική έρευνα τώρα ξεκινάει μετά τις απολογίες των 7 κατηγορουμένων, οι οποίοι συνελήφθησαν στο πλαίσιο του αυτοφόρου και ήταν απόρρια της έρευνας που έκανε η αστυνομία. Μέσα στο διαβιβαστικό της αστυνομίας και από την έρευνα που έχει κάνει έχουν προκύψει άλλα 6 πρόσωπα, τα οποία αναμένεται το επόμενο διάστημα να εμφανιστούν και αυτά, να δώσουν εξηγήσεις ενώπιον του ανακριτή, οι οποίοι φέρονται να ήταν διαμεσολαβητές. Δηλαδή να έφερναν σε επαφή τα φερόμενα μέλη του κυκλώματος με επιχειρηματίες οι οποίοι ήθελαν να λύσουν τα θέματα τους. Μην ξεχνάμε ότι παράλληλα η Αρχή για το Ξέπλυμα Βρώμικου Χρήματος κάνει μια ευρεία έρευνα και διερευνά και ένα αδίκημα ακόμη, ένα ποινικό αδίκημα ακόμα βαρύ, το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος, που μπορεί να προστεθεί και σε αυτά τα οποία τους αποδίδονται μέχρι στιγμής κατά περίπτωση, ενώ ερευνά και συγγενικά πρόσωπα των εμπλεκομένων, όπως επίσης και πρόσωπα που έχουν περάσει από κέρυες θέσεις στο παρελθόν από την συγκεκριμένη εφορία. Μάλιστα. Να σου πω κλείνοντας ότι υπάρχει και ένα σημειωματάριο, μην το ξεχνάμε, το οποίο οι κατηγορούμενοι προϊσταμένοι εκεί, ακριβώς είχε σημειωμένα ονόματα και ποσά. Όσα από αυτά τα ονόματα ταυτοποιηθούν, Κατερίνα, θα κριθούν από τον ανακριτή. Και εδώ μπορεί να προκύψουν, δηλαδή, αν πούνε και αυτοί ότι εκβιάστηκαν, αν πούνε ότι έδωσαν και αυτοί λεφτά, χρήματα, μπορεί να προκύψουν και επιπλέον πράξεις εκβίασης, επιπλέον πράξεις δωροδοκίας, επιπλέον πράξεις δωροληψίας. Λοιπόν, είναι πολύ σοβαρή υπόθεση. Άννα Κανδύλη, να σε ευχαριστήσω πολύ.